Καλώς ήρθατε στη σημερινή συνέντευξη τύπου. Πριν απ' όλα, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη για την παραχώρηση της αίθουσας και για τη φιλοξενία. Και επειδή πολλές φορές η ζωή είναι πέρα από κάθε φαντασία, δεν θα αλλάξουμε τη ροή της συνέντευξης. Απλώς θα ήθελα να στήσω, επισημαίνοντας ένα από τα προβλήματα που εμφανίστηκε τις τελευταίες ημέρες και το οποίο εκτιμώ ότι έχει ιδιαίτερη χρησιμότητα, μια και είναι αυτό το οποίο μας περιορίζει τον χρόνο, αν και είναι το λιγότερο κακό, δεδομένου ότι γνωρίζω ότι τη μία έχετε μια σύνδεξη με το νοσοκομείο. Έτσι λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν και επειδή ιεραρχούμε σαν πρωταρχικά την υγεία στο πρόγραμμά μας, θα ήθελα να επισημάνω τους κινδύνους από τη νέα κυοφορούμενη απόφαση για κινητικότητα 48 ατόμων νοσηλευτών και γιατρών που προέρχονται από την πρωτοβάθμια φροντίδα του νησιού, από το πολυιατρείο και από το σύστημα ΕΟΠΗ. Εάν ληφθεί υπόψη το γεγονός ότι περίπου το 1 τρίτο αυτών των ανθρώπων που εργάζονται στο πρωτοβάθμιο σύστημα, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, απασχολούνται στο νοσοκομείο, αντιλαμβάνεται κανείς στην πράξη για όσο διάστημα βρεθούν σε διαθεσιμότητα και εύχομαι να μην απολυθούν, αντιλαμβάνεται τι προβλήματα λειτουργικά θα αντιμετωπίσει το νοσοκομείο, που ήδη τώρα έχει ένα τεράστιο πρόβλημα κάλυψη λειτουργικών αναγκών και οι υπηρεσίες του είναι υποβαθμισμένες από έλλειψη προσωπικού. Εμείς λοιπόν, σαν δημοτική κίνηση, έναν από τους βασικούς πυλώνες που έχουμε είναι πριν απ' όλα η υγειονομική θωράκιση του νησιού. Η νησιωτικότητα αλλά και το κρίσιμο θέμα της υγείας επιβάλλει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν ώστε η απομόνωση γεωγραφική που υπάρχει να μην δημιουργήσει ακόμη περισσότερα προβλήματα πέρα από τα προβλήματα που οι μνημονιακές πολιτικές δημιουργούν. Έτσι λοιπόν, ανατρέψαμε λίγο τη σειρά της συνέντευξης από αυτό το θέμα και αυτό το θέμα κρίσιμης επικαιρότητας και εννοείται ότι στην προσπάθεια των εργαζομένων θα συμπαρασταθούμε με κάθε τρόπο να αντικρούσουμε αυτή την πολιτική και οποιαδήποτε άλλη ανάλογη μνημονιακή πολιτική μέχρι που να μπορέσουμε όλοι μαζί, και εσείς δηλαδή, και όλοι όσοι συμφωνούν να τις ανατρέψουμε αυτές τις πολιτικές. Στη συνέχεια, το αντικείμενο της συνέντευξης είναι δημόσια να κάνουμε το πρώτο κάλεσμα της δημοτικής μας κίνησης προς τους αληθινούς συμπατριώτες προκειμένου να πληρώσουν τις γραμμές και να εργαστούν μαζί με εμάς συμμετοχικά με δημοκρατικές ανοιχτές διαδικασίες για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα χρόνια και καθημερινά προβλήματα αυτού του τόπου. Το λόγο το έχει συνεργάτης η κυρία Μάντη Μαλεβίτη, ξεκινώντας να σας αναπτύσσει τα προκαλέσματα. Έχουμε έρθει να παρουσιάσουμε ένα κάλεσμα στο οποίο καταλήξαμε μετά από την επεξεργασία και την συμμετοχή των πολιτών που είναι κοντά σε αυτή την κίνηση και που θέλουν να έχουν ενεργό ρόλο και να συμμετέχουν για να δημιουργηθεί ένα ρεύμα και τελικά μία οργανωμένη δημοτική κίνηση που θα διεκδικήσει και τις δημοτικές εκλογές. Το κάλεσμα που είμαστε εδώ να σας απευθύνουμε έχει ως εξής. Εμείς οι ενεργοί πολίτες, με αίσθημα ευθύνης, αυτοσεβασμού και αλληλοσεβασμού, αποφασίσαμε να οργανωθούμε, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας σε ένα σχήμα ανεξάρτητο, συμμετοχικό και αντιμνημονιακό και να εργαστούμε για την προάσπιση του δημοσίου συμφέροντος, την αντιμετώπιση των χρόνιων και καθημερινών προβλημάτων και την ουσιαστική συμμετοχή του Δημότη στη διοίκηση του Δήμου μας. Στα χρόνια της κρίσης, είναι αναγκαίο η τοπική αυτοδιοίκηση να γίνει ασπίδα προστασίας απέναντι στις μνημονιακές πολιτικές και γέφυρα σύνδεσης του ατομικού με το συλλογικό, στον δρόμο της προοπτικής και της ανάπτυξης. Με επικεφαλή στο ΜΜΕ Μαρίνο Κουρί, συγκροτήσαμε τη δημοτική κίνηση Ζακυνθινή Αναγέννηση, που λειτουργεί με ανοιχτές δημοκρατικές διαδικασίες, με προοπτική να παγιωθεί σε κύτταρο λαϊκή συμμετοχή στα δημοτικά πράγματα και με άμεσους, μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους.
Άμεση στόχοι είναι η διαβούλευση με την κοινωνία και τους φορείς, η διαμόρφωση του προεκλογικού προγράμματος και η συγκρότηση ψηφοδελτίου για τη διεκδίκηση της διακυβέρνησης του Δήμου μας. Μεσοπρόθεσμοι στόχοι είναι η ενεργοποίηση των πολιτών σε μια αγωνιστική και αλληλέγγυα στάση ζωής, η οποία μέσα από ανοιχτές διαδικασίες θα στοχεύει στο συνολικό σχεδιασμό και υλοποίηση έργων πνοής για τη Ζάκυνθο, με πηξίδα τη βιώσιμη ανάπτυξη. Εκείνα τα οποία θεωρούμε όλοι βασικές αρχές, στη συνέχεια θα σας αναπτύξει η κυρία Βυθού Καλευθερία. Οραματιζόμαστε την αναγέννηση της Ζακύνθου και την ανάπτυξή της στη θέση που της αξίζει στον ελληνικό και διεθνή χώρο, με την προστασία και αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας, των φυσικών πλουτοπαραγωγικών πηγών και των ανθρώπινων δυνατοτήτων του τόπου. Θεμελιώνουμε την προσπάθειά μας πάνω σε συμμετοχικές, διαφανείς και συνενετικές διαδικασίες, σε σταθερές συνεργασίες, χωρίς αποκλεισμούς, με όλες τις κοινωνικές δυνάμεις και τους φορείς, με έγκαιρο και επιστημονικά επαρκή προγραμματισμό για την επίλυση των μικρών και καθημερινών, αλλά και των κρίσιμων προβλημάτων που ταλαιπωρούν τους δημότες για να ανακάψουν την πρόοδο του τόπου. Οικοδομούμε μια τοπική αυτοδιοίκηση που θα λειτουργεί ως βασικός μοχλός οργάνωσης δράσεων αλληλεγγύης και υπεράσπισης της κοινωνικής συνοχής και ως ανάχωμα στη διάλυση του κράτους. Μια δημοκρατική αρχή που θα εργάζεται με τεχνοκρατική γνώση, περιβαλλοντολογική και πολιτιστική ευαισθησία, σε συνεχή διαβούλευση με τους δημότες και τους φορείς, χωρίς συναλλαγές, ευκαιριακές συνεργασίες, κομματικές και οικονομικές εξαρτήσεις. Εναντιονόμαστε στις πελατειακές σχέσεις, στους αποκλεισμούς, στη διαπλοκή, στη διαφθορά, στην αδιαφάνεια, στην προχειρότητα, στις ύποπτες απευθείας αναθέσεις της τελευταίας στιγμής, στον κατακαιρματισμό των έργων, στις ιδιωτικοποιήσεις του δημοσίου πλούτου, στον άδικο φοροϊπρακτικό ρόλο της δημοτικής αρχής. Διεκδικούμε τον αληθινό αυτοδιοικητικό και πολιτικό ρόλο που μας αξίζει, αλληλέγγυα στους δημότες και ανατρεπτικά στις μνημονιακές πολιτικές. Αξιοποιούμε το φυσικό και πολιτιστικό περιβάλλον με τις αναγκαίες υποδομές ως προοπτική βιώσιμης και ισόρροπης ανάπτυξης. Ιεραρχούμε πρωταρχικά την υγεία, την εργασία, την ασφάλεια, την παιδεία, την ποιότητα ζωής, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό για όλους τους δημότες. Όλα αυτά τα προηγούμενα που ακούσατε από την Ελευθερία, πιστεύουμε ακράδαντα ότι μπορεί να υλοποιηθούν αν με πίστη υπηρετήσουμε το όραμά μας, ώστε η αυτοδιοικητική εκπροσώπησή μας να είναι ανάκομα στις όποιες μνημονιακές πολιτικές. Γι' αυτό σας καλούμε ως ενεργοί πολίτες να συμμετέχετε στην κίνησή μας, τη Ζακυνθινή Αναγέννηση, γιατί πιστεύουμε ότι με αρετή και τόλμη, με λογισμό και όνειρο, μπορούμε όλοι μαζί και θέλουμε να αναγεννήσουμε τη δράση.